Ξεκινάμε με τη στάση του παιδιού. Ακουμπάμε το μέτωπο στη γη, μακραίνουμε τα χέρια μπροστά, προχωράμε με τα δάχτυλα των χεριών να τεντώσουμε κι άλλο, μετατοπίζουμε το βάρος από τη λεκάνη στους ώμους, ακουμπάμε τη λεκάνη στη γη, ανοίγουμε το στήθος, ώμοι πίσω και κάτω, λυγισμένοι αγκώνες, κοιτάμε ψηλά. Μετατοπίζουμε το βάρος πίσω στη λεκάνη, το μέτωπο στη γη, τεντωμένα καλά τα χέρια. Από τη λεκάνη μετατοπίζουμε το βάρος στους ώμους, φωλιάζουμε ανάμεσα στα μπράτσα, ανοίγουμε το στήθος. Πάλι πίσω στη στάση του παιδιού, ακουμπάμε το μέτωπο στη γη. Τεντώνουμε τα χεράκια καλά, μετατοπίζουμε το βάρος από τη λεκάνη στους ώμους, ακουμπάμε στη λεκάνη, λυγισμένοι αγκώνες, κλειστά τα μπράτσα, στήθος ανοιχτό. Μετατοπίζουμε το βάρος πίσω, γατζώνουμε δάχτυλα και ανεβαίνουμε στο σκύλο που κοιτάει κάτω. Τεντώνουμε καλά τα χέρια, κοιτάμε ανάμεσα στα πόδια. Συνέχεια μετατοπίζουμε το βάρος παράλληλα με το στρωματάκι προς τα πίσω. Τώρα μετατοπίζουμε το βάρος από τη λεκάνη στους ώμους, λυγίζουμε αγκώνες, κοιτάμε χαμηλά στη χαμηλή σανίδα. Ουθούμε τη λεκάνη μπροστά, ερχόμαστε μπρούμητα στα πέλματα, ανοίγουμε το στήθος και μακραίνουμε ψηλά στο σκύλο που κοιτάει πάνω. Γονατίζουμε και ερχόμαστε πάλι στη στάση του παιδιού. Ακουμπάμε το μέτωπο στη γη. Μετατοπίζουμε το βάρος από τη λεκάνη στους ώμους, ακουμπάμε τη λεκάνη στη γη, φωλιάζουμε τον κορμό ανάμεσα στα μπράτσα, κοιτάμε ψηλά στη θέση της κόμπρας. Μετατοπίζουμε το βάρος πίσω στη λεκάνη και ερχόμαστε στην θέση του παιδιού. Μακραίνουμε τα χεράκια μπροστά, περπατάμε με τα δάχτυλα των χεριών, τεντώνουμε. Μετατοπίζουμε το βάρος μπροστά, καθόμαστε στη λεκάνη και μένουμε στο σκύλο που κοιτάει πάνω. Στήθος ανοιχτό. Μετατοπίζουμε το βάρος πίσω, στη στάση του παιδιού. Το μέτωπο ακουμπά στη γη. Οθούμε τη λεκάνη μπροστά και ερχόμαστε πάλι στην κόμπρα. Λυγισμένοι αγκώνες. Πάμε πίσω, γατζώνουμε δάχτυλα και ανεβαίνουμε στο σκύλο που κοιτάει κάτω. Τεντώνουμε καλά τα χεράκια και από εδώ μετατοπίζουμε το βάρος από τη λεκάνη στους ώμους και κατεβαίνουμε στη χαμηλή σανίδα. Οθούμε τη λεκάνη μπροστά, ερχόμαστε μπρούμητα στα πέλματα, μακραίνουμε ψηλά, στήθος ανοιχτό, τεντωμένοι αγκώνες στο σκύλο που κοιτάει πάνω. Γονατίζουμε και ερχόμαστε πάλι στη στάση του παιδιού. Μένουμε στη στάση του παιδιού, ξεκουραζόμαστε, το μέτωπο στη γη, τεντωμένα τα χεράκια και από εδώ θα φέρουμε το δεξί πόδι μπροστά, οθούμε τη λεκάνη μπροστά, δίνουμε όθηση, ανεβάζουμε τον κορμό και ενώνουμε τα χέρια πάνω από το κεφάλι. Συνέχεια δίνουμε όθηση στη λεκάνη προς τα μπρος και μακραίνουμε τα χεράκια ψηλά. Τεντώνουμε το πόδι, ερχόμαστε στη φτέρνα και πατάμε το πέλμα, οθούμε τη λεκάνη μπροστά. Πίσω πάνω στη φτέρνα τεντωμένο, πατάμε, οθούμε μπροστά. Πίσω στη φτέρνα, πατάμε ποδοκνημική, οθούμε τη λεκάνη μπροστά. Ερχόμαστε πίσω τεντωμένο, οθούμε μπροστά. Πίσω, τεντώνει το πόδι, πατάμε και οθούμε μπροστά. Τεντώνουμε στη φτέρνα, οθούμε μπροστά. Θα ακουμπήσουμε το αριστερό χεράκι στη γη, ανοίγουμε το στήθος και μακραίνουμε το δεξί ψηλά. Γατζώνουμε τα δάχτυλα, ανεβαίνουμε, μένουμε, μακραίνουμε προς τα πάνω. Επανερχόμαστε μπροστά, ακουμπάμε το γόνατο στη γη, μπρούμητα την ποδοκνημική, καθόμαστε πίσω πάνω στο δεξί γλουτό, τακτοποιούμε το αριστερό ποδαράκι, εισπνοή ψηλά και ερχόμαστε να πέσουμε πάνω στο τεντωμένο πόδι, κοιτάμε μπροστά στα δάχτυλα, τα δάχτυλα κοιτάνε ψηλά του ποδιού, μακραίνουμε το σώμα μπροστά, επάνω στο τεντωμένο ποδαράκι. Πατάμε το πέλμα, γατζώνουμε τα δάχτυλα στο αριστερό πόδι, πάμε πίσω, τεντώνουμε, ερχόμαστε πάνω στη φτέρνα, λυγίζουμε το γόνατο, οθούμε μπροστά. Τεντώνουμε πίσω, πατάμε την ποδοκνημική με λυγισμένο γόνατο, οθούμε μπροστά.
Ερχόμαστε πίσω τεντωμένο το δεξί, πατάμε, οθούμε μπροστά, το αριστερό παραμένει τεντωμένο, δεν ακουμπάμε το γόνατο στη γη. Πατάμε, οθούμε μπροστά. Ερχόμαστε στη φτέρνα, τεντωμένο το δεξί, πατάμε την ποδοκνημική, οθούμε μπροστά. Πίσω στη φτέρνα, οθούμε μπροστά. Ακουμπάμε το γόνατο στη γη, καθόμαστε πάνω στο δεξί γλουτό, φέρνουμε και το αριστερό ποδαράκι μπροστά, τεντωμένο, εισπνοή ψηλά και ερχόμαστε να μακρύνουμε τον κορμό μπροστά, κοιτάμε τα δάχτυλα, κινούμαστε παράλληλα με το στρωματάκι προς τα εμπρός, απλώνουμε το σώμα πάνω στα τεντωμένα πόδια. Λυγίζουμε το δεξί, φέρνουμε τη φτέρνα δίπλα στο γλουτό, ανοίγουμε το γαστροκνήμιο προς τα δεξιά, εισπνοή ψηλά, πέφτουμε πάνω στο αριστερό πόδι, μακραίνουμε, κοιτάμε πέρα από τα δάχτυλα του ποδιού. Τα δάχτυλα του ποδιού κοιτάνε ψηλά. Μένουμε λίγο, εισπνοή. Πατάμε το αριστερό πόδι, οθούμε μπροστά. Εισπνοή. Ενώνουμε τα χέρια πάνω από το κεφάλι, τεντωμένα καλά. Μακραίνουμε προς τα πάνω. Ωραία. Τεντώνουμε το αριστερό, πατάμε την ποδοκνημική, οθούμε μπροστά. Τεντώνουμε στη φτέρνα, πατάμε, οθούμε μπροστά. Τεντώνουμε στη φτέρνα, πατάμε ποδοκνημική, οθούμε μπροστά. Ερχόμαστε πίσω στη φτέρνα, πατάμε και οθούμε μπροστά. Πίσω στη φτέρνα, οθούμε τη λεκάνη μπροστά, πατάμε καλά το πέλμα. Πίσω στη φτέρνα, τεντωμένο, πατάμε το πέλμα, οθούμε μπροστά. Πίσω στη φτέρνα, πατάμε, οθούμε μπροστά. Ακουμπάμε το δεξί χέρι στη γη, γατζώνουμε τα δάχτυλα στο δεξί πόδι, ανεβαίνουμε και ανοίγουμε το αριστερό ψηλά, στήθος ανοιχτό, μένουμε, κοιτάμε πάνω αριστερά. Μακραίνουμε προς τα πάνω αριστερά, ανοίγουμε το στήθος, γονατίζουμε πάνω στο δεξί. Από εδώ γατζώνουμε τα δάχτυλα, τεντώνουμε το αριστερό ποδαράκι, πατάμε την ποδοκνημική, λυγίζουμε, οθούμε μπροστά. Τεντώνουμε το αριστερό πόδι πίσω, πατάμε την ποδοκνημική, οθούμε μπροστά. Τεντώνουμε πίσω, το δεξί παραμένει τεντωμένο, δεν ακουμπά το γόνατο στη γη, οθούμε μπροστά. Τεντώνουμε πίσω στη φτέρνα, πατάμε και οθούμε μπροστά. Τεντώνουμε το αριστερό πόδι, πατάμε, οθούμε τη λεκάνη μπροστά, πατάμε εντελώς την ποδοκνημική. Πίσω στη φτέρνα τεντώνουμε, πατάμε την ποδοκνημική, οθούμε μπροστά. Θα φέρουμε τον αριστερό ώμο μέσα από το αριστερό γόνατο. Τα δάχτυλα στο δεξί πόδι κοιτάνε ψηλά, φέρνουμε τα χεράκια στο κέντρο του στήθους, κοιτάμε δεξιά. Είμαστε πάνω στα δάχτυλα, στο αριστερό πόδι, λυγισμένο το αριστερό. Ωραία, θα έρθουμε στη μαλάσανα, στο κέντρο. Οθούμε τη λεκάνη μπροστά. Μένουμε, ηρεμούμε εδώ. Σπρώχνουμε με τα μπράτσα τους μυρούς προς τα έξω. Μένουμε, οθούμε τη λεκάνη μπροστά. Θα έρθουμε στα δάχτυλα του δεξιού ποδιού. Όμως ο δεξής είναι μπροστά από το δεξί γόνατο. Κοιτάμε το αριστερό πόδι που είναι τεντωμένο στη φτέρνα. Τα δαχτυλάκια κοιτάνε ψηλά. Τα δάχτυλα, οι αντίχειρες, είναι στο κέντρο του στήθους. Οι παλάμες είναι ενωμένες μπροστά από το στήθος. Πατάμε, ερχόμαστε στη μαλάσανα. Οθούμε τη λεκάνη μπροστά. Σπρώχνουμε με τα μπράτσα τους μυρούς προς τα έξω.